Orangutini ananasini. Poop pop bada bim. Ananasuchi monkey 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 uchi. Orangutini kokosini. Ababa duda boba. Kokosuchi monkey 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 uchi. Orangutini cornini. Apapkakapumba. Konuchi monkey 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 uchi. Orangutini durianini. Gagalamba. Durianuchi monkey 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 uchi. Orangutini orangini. Sasalamba tutu boom. Orangucci monkey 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 ucci. Questo simpatico ragazzo arancione corre e salta tutto il giorno godendosi la vita. Orangutini. Daragon fruitini. Cha cha cucucu. Daragon fruitucci. Monkey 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 ucci. Dragon fruity orangutiuti. Ο κοράκης Ρολογάκης είναι ο απόλυτος φύλακας του χρόνου. Αυτό το παράξενο πλάσμα είναι ένας περήφανος χρονογαμιστής με ένα τεράστιο ρολόι ενσωματωμένο στο στήθος και τον αριστερό όρχη του. Οι δείκτες του ρολογιού κινούνται και σε κάθε λεπτό που περνά επισκέφτεται και κάνει κικυρίκου κικυρίκου στο μουνί της μάνας σου. Αντί για φτερά, τα πούπουλά του μοιάζουν με λεπτές χρυσές γραμμές, σαν γρανάζια ενός μηχανικού σεξουαλικού θαύματος. Τα μάτια του λαμπυρίζουν σαν μικρά καντράν όταν βλέπει γιαγιάδες και το λυρί του θυμίζει εκρεμές που κινείται αργά μπρος πίσω. Κάθε πρωί σηματοδοτεί την Χρυσή Αυγή με ένα ηχηρό κικυρικί που ακούγεται χιλιόμετρα μακριά, ενώ το βράδυ ένα πιο απαλό λάλημα προειδοποιεί τις γυναίκες να κρυφτούν. Σε αρχαία χωριά οι κάτοικοι τον εμπιστεύονται περισσότερο από κάθε ρολόι, ενώ οι επιστήμονες ακόμα προσπαθούν να καταλάβουν πόσο τον έχει. Όμως ένα είναι σίγουρο: όσο υπάρχει ο κοκοράκης Ρολογάκης, κανείς δεν θα χάσει ποτέ ξανά το ραντεβού του. Bullucci Bananucci, oh Dio mio, Banussi Bussini, una mucca banana con pelle liscia e gialla. Bullo Melonello, ah, Bullo Magnifico, la mucca anguria con pelle a righe verdi. Bullicco Fragolino, Sussi Bullini, una mucca fragola con pelle rossa e tempestata di semini. Hospot, prot, hospot. Ucap seorang anomali anak kucai yang tidak memiliki kuota kepada teman-temannya. Anomali ini sering disebut mokondo karena tidak mau membeli kuota. Giliran jajan di kantin duitnya nggak habis-habis. Anomali ini juga sangat menyebalkan karena jika diberi hotspot, dia langsung tidak tahu diri. Seperti mendownload video YouTube, nonton TikTok, dan mendownload data Genshin. Padahal dia cuman bilang, hotspot dong, buat buka WA doang. Kalau kalian menemukan anomali ini, sebaiknya kalian lari. Mimin jadi takut dan trauma. Takutnya. Αρμαντήλο πουτσοβρομίλο είναι ένα από τα πιο παράξενα και δυσάρεστα υβρίδια που έχουν υπάρξει, ένας συνδυασμός αρμαντήλο και βρωμερής τυρίλας πουλιού. Το σώμα του διατηρεί την πανοπλία του αρμαντήλο, αλλά οι σκληρές του πλάκες είναι ραγισμένες και γεμάτες πουτσαρχιδίλα, από τις οποίες αναβλύζουν δίσοσμα υγρά. Όταν αισθάνεται απειλή, κουλουριάζεται σε μια αδιαπέραστη σφαίρα και απελευθερώνει ένα κύμα από τοξικές αναθυμιάσεις, απομακρύνοντας κάθε θηλυκό. Οι φωλιές του βρίσκονται σε υγρά, βρώμικα εδάφη, όπου σκάβει βαθιές τρύπες που γεμίζουν με λασπόδες από συντεθειμένο υλικό. Οι επιστήμονες που το μελέτησαν λένε πως οτιδήποτε πέσει μέσα σε μια φωλιά του εξαφανίζεται για πάντα. Παρόλο που η παρουσία του είναι αποκρουστική, παίζει ρόλο στη φύση, αποσυνθέτοντας οργανικά υλικά και διατηρώντας την οικολογική ισορροπία. Ωστόσο, αν το πλησιάσεις, κράτα την αναπνοή σου, γιατί η μυρωδιά του μπορεί να σε κάνει να λιποθυμήσεις. Tirilicalica! Tirilicalaco! Era un pollo con l'aria condizionata nel deserto che camminava alla ricerca del frigo camelo bufo fardelo e dell'irililarirà. Per problemi sociali la carta di lavoro e il gruzzolo non hanno funzionato perché sono morte 5 persone. Sì, sai, andiamo giù in bici coco corico. Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano tra tromboni tritati, triplicando trottoline tropicali. E chi troppa vuole, nulla trippa!